Γεια σας από GameProf.gr. Σήμερα θα παίξω... Από σήμερα ξεκινάω να παίζω μόνος μου Witcher 2. Δεν το χρειάζομαι τον Αντρέα. Δεν έχω δει κάποιο ελληνικό gameplay τέλος πάντων για Witcher 2. Οπότε... τέλος πάντων, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένα RPG παιχνίδι medieval φάση, fantasy. Κλασικό γενικά. Απλά ο χειρισμός είναι λίγο περίεργος, έχει κάποια features γενικά τα οποία δεν τα έχουν άλλα RPG. Οπότε πάμε να το δούμε. Ξεκινάω new game. Δεν έχω Witcher 1 save. Το έχω το Witcher 1 αλλά δεν το έχω τερματίσει ακόμα. Πήρα πρώτα το Witcher 2 και μετά το Witcher 1 το φτιάξε. Τώρα θέλετε tutorial, όχι, cancel. Δεν πειράζει. Στα νόρμα ξεκινήσουμε. Βαθύ. Famine, disease, rain, all the north. Όσοι ξέρουν από Witcher γενικά και δεν έχουν παίξει το Witcher 2, γενικά γίνεται χαμός γενικά, απλά έχουν σπάσει όλα. Μέρια. Για να δούμε. Το παιχνίδι το έχω κάνει... τέλος πάντων είχα δοκιμάσει μόνος μου να κάνω τις ρυθμίσεις για τα γραφικά. Δεν το σηκώνω στα full. Οπότε χρησιμοποίησα το Gaming Evolve της AMD για να μου το βρει. Γενικά είναι πολύ χρήσιμο προγραμματάκι το Gaming Evolve. Το θέμα αυτό το παιχνίδι είναι ότι έχει υπερβολικά πολλά cutscenes. Δηλαδή περισσότερο βλέπεις παρά παίζεις. Έχει διαλόγους πολύ και εδώ. Δηλαδή μέχρι να σημαίνει απλά ταινία το παιχνίδι. Εντάξει, το καλό είναι ότι μετά σβήνουν λίγο τα cutscenes. Δεν έχει τόσο πολλά. Calling me a cheat? Take it back. Look, he's awake. Μπορούσα να πατήσω escape, αλλά θέλω να το κάνω σωστά, ναι. Monster slayer, my ass. A regular horson. I heard witches all start out as roadside orphans taken in by mages who experiment on them. Folks say they plough witches come the equinox. That's how they get those spooky eyes. Enough! Take him down and put him in the interrogation room. I thought
I don't believe we've been introduced. Vernon Roach. Fuck you. Space. Nasty. And after we've been through so much. Same side of the barricade then. Opposite sides of the table now. You can change that. You want me to sit on your lap? Vess! Unshackle him. You will tell me everything you remember. The entire assault. And all that happened in the Solar. I refuse. I shall have to beat you. I've commanded the Special Forces for a while. Got good at beating others. You're a Witcher. You'd endure much. You better believe it. Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to your cell, and tomorrow, they'll publicly gut you, skin you, and hang you. Just like that? For nothing? No. For Temeria. Downright praiseworthy. Where should I start? It was a long day. I wish to hear the important bits. The morning the king summoned me. Just so we're clear on this, Ξεκινήσουμε I από was την not αρχή. eager to go into battle, but Foltest is not someone you refuse. Και αυτή η μάχη τώρα που θα δείξει σε λίγο είναι σαν τη μάχη για την Τρία. Για κάποιες... Πες αν θέλει να πάρει... Θυμίζει λίγο Game of Thrones λίγο το όλο σκηνικό. Έχει κάτι μπάσταρδο ο βασιλιάς που τα θέλει πίσω. Το πείσει λίγο. Θα μου το κατεβάσουν το βίντεο, φοβάμαι. Για κάτι τέτοια, αλλά γι' αυτό εγώ το παιχνίδι είναι. Witcher, are you up? His Majesty, King of Temeria, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges, Ατάκι αυτά λέει. summons Master Geralt to appear before him. Tell him I'll be there shortly. Sorry to intrude like this, milady, but the king... We heard you. A pleasant day to you, milady. Witcher. Stupid war. Could have been such a beautiful morning. A war can never be stupid when waged by your king. Εντάξει, φτάνει πια. Έλα αυτό. A wise war is a contradiction, Triss. Then maybe you know just how I should advise our lustful monarch. Stop falling in love, sire no further bastards, and don't... Τελειώνω εδώ, θα παίξουμε λίγο κίνηση You θα know these δούμε. bastards could vie for the throne in the future? Then we'd have an even more senseless conflict. Which doesn't change the fact that... I know. Foltest and the other northern monarchs are neither the smartest nor the most refined, but they're kings, one of whom we serve. And I'll see Foltest is summoned, protect him if need be. But once the castle falls, we leave. Did you dream of the Wild Hunt again? Wild Hunt παρεμπιπτόντως είναι το Witcher 3. Περιμένουμε σύντομα να το έχουμε στα χέρια μας. I get the feeling that dream's important. Running frantically through the forest. The Wild Hunt. They're the last things I remember. I wake up and try to relive the dream and the memory, hoping I'll find some guidance. Some clue to grab onto. Something that'll help me recover my memory. Dreams can be very powerful. Some people claim they can even shape reality. People claim a lot of things. The problem is, it's often nonsense. We'll know in
time. I'm sure of it. All right. Time to look to the lustful king and his stupid war. Δεν πάμε άλλες I'll join διαλόγους, you δεν μπορώ. later. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο Witcher 2. Επιτέλους ξεκινάμε να δείχνουμε κάτι. Μάλιστα. I have a question for you. We know each other. Don't recognize your old mates. I lost my memory. As did Boholt. After... I doubt that's amnesia. I'm Kenneth, and this one here they call Desperate, and this is Newborn. Χωράω λίγο τέλος πάντων τους διαλόγους, δεν θέλετε λογικά να δείτε αυτό. The sorceress too. Boholt was just fooling about the... What rape? Shut your trap, Desperate. The Witcher don't remember. Waste a... So you'd have raped? Just the sorceress. You were there to kill the dragon. The sorceress too. The peasants wanted at it. Everyone tied you up like hogs, meaning you and the sorceress, and went after... Έχουν κάποιες επιλογές που κάνεις σε κάποιες σημείες στο παιχνίδι που μοιάζουν με quest. Μπορεί να επηρεάσουν τη ροή του παιχνιδιού αργότερα. Το αν θα αντιμετωπίσεις κάποια δυσκολία ή όχι, εξαρτάται το πώς θα το παίξεις. Αντίθετα από άλλα παιχνίδια όπως το Fallout, οι επιλογές σου δεν είναι καλές και κακές. Είναι μόνο το χρήσιμο, τι είναι το χρήσιμο στο παιχνίδι και τι όχι. Είναι απλά διαφορετικοί τρόποι για να καταφέρεις το ίδιο πράγμα. Let me see this bauble. Your wolf medallion, I saw it shake. It reacts to magic. Όχι. So it's true, what the priest said. Hear that, new boy? You'll be safe. Where did you get? We came by it. We were on patrol, see? We don't want it to take... Ναι. Boholt had one of his rare moments of clairvoyance. Went rummaging in... Who knows what goes on in that head of his? Aye, he still cuts them down with a single one. The wonders we saw. First ran into some squirrels. The amulet's magic. Though it failed to protect the shrine. Aye, true. There's clearly magic in the trinket. Shit, I knew it. I told you so, you idiot. Screw honor. Don your metal, new boy. So be it. Though I'd like to have fleeced the... Και είχε κάνει, νομίζω αν είχα πάρει την προηγούμενη επιλογή, θα το έχω κρατήσει εγώ το μετάλλιο. Take the knights alive. You seek the king. He waits near the machine. No reason to go in here. Πάμε λίγο γρήγορα, έλα. A beautiful day for battle. Πάλι διάλογος, λοιπόν, εντάξει, θα το περάσω. I am no warrior, sire. I must admit, I prefer to joust. Finally! Traitors of the realm boil tar on the wall. How may I assist you? We mount an assault. Sire, you said we were out of range. That was a ballista, Excellency. Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair. It can propel heavy bolts up to a mile away. Skip. Hack the serfs to pieces. Forgive my candor, Your Majesty. They're my children. If I hear bastard one more time, someone will die. Painfully. Your Grace, forgive me. But the laws of success... Piss on the laws. I'll change them if need be. Above all, I'll not allow a band of treacherous barons to use my children. Your Majesty is entirely within his right. Adder is dead. I see. This conversation is over, Excellency.
black ones in my camp for a battle. Not really. I actually saw His Excellency sweat. You brought your sense of humor up. Have you learned anything about the assassins? Nothing new. My agents have learned little also. I want you at my side. Thank you, sire. Αυτός είναι ο πρόλογος και καλά, γι' αυτό είναι έτσι. Έχει κάποια tutorial απλά να δοκιμάσεις το χειρισμό και αυτά. Μετά γίνεται πιο free. Είναι πιο ελεύθερο το παιχνίδι όσο περνάει η ώρα. Όσο προχωράς. Ό,τι και να κάνω το ίδιο, και ρίξει εκεί. 3 degrees. Όπου και να το βάλεις 3 degrees θα σου πει. Did we hit the bastard? He ducked. Damn it. We'll get him on the walls. Follow me, Witcher. Skip. Αυτό το βίντεο θα το κάνω λίγο πιο μεγάλο γιατί έχει πολύ διάλογο. Έλεγα να το κάνω 20 λεπτό, αλλά πρέπει να δούμε λίγο αίμα. All she need do is to kneel before her king. Very noble of you. Are you mocking me? Never mind. I'm certain Louisa will realize her mistakes. Besides, children should have a mother. I'm lost. It's quite simple. Louisa and I had a bit of a tiff. She made demands I could not fulfill. Understand? I think so. Count Etcheverry and others immediately intervened, all noble, all sympathetic. They claimed the evil king would take her children. They would protect them, even place them on the throne. And the Baroness was duped. A motherly love used. In truth, they desire privileges that would weaken the throne. Going and country there, your wife, and a long road at your toe. Look alive, men! Hail to the king! Where the hell are we headed? What the fuck do we want? Victory! This I like! Eyes on the bridge! We're nearly there! Weapons at the ready! Δεν τελειώνει και καλά το πρώτο επεισόδιο. Θα μπορούσα να το έχω τραβήξει πολύ περισσότερο αν είχα επιλέξει παραπάνω διαλόγους. Ειδικά στην αρχή με τη Τρίς. It was designed to break the rope. A bunch of But it's not the time for that kind of jousting. Things went relatively smooth. Εδώ ξεκινάει το αίμα. That is until we ran into Arian Lavalette. Την προηγούμενη φορά, τέλος πάντων πριν κάνω φορμάτ στον υπολογιστή, το έχω ξεκινήσει στο hard. Γενικά, όχι στο unfair, στο hard και είναι αρκετά δύσκολο. Χρειάζεται όλα τα features του παιχνιδιού για να επιβιώσει. Τώρα στο normal είναι πιο απλά τα πράγματα. Lord Suxon, you shall push for the center aisle and bring down that gate. It's a good day to kill, your majesty. Follow me, gentlemen, for Temeria. Lord Swan,
You and your men shall follow me. We must capture or otherwise deal with Arya. Yes, Your Grace. Geralt. Skip. Εδώ. Fall back. They've taken a good... Skip. If this persists, they'll pick us off like ducks, and... That ballista would do the trick. Ποιος θα πάει τώρα στην παλίστα? Άλλη μια κάτω. Θυμάμαι πως έκανες lock το στόχο. Νομίζω από εδώ παρέχει κι άλλους. Έτσι. Εντάξει, θυμάμαι τώρα λίγο. Αλλάξουμε sign. Αβάλω το... Τι έχω τώρα? Βάλω το art. Σοφάωσε λίγο. Δεν θυμάμαι ποιο sign ήταν το που είναι. Άξιε. Ναι, αυτό. Αλλά πέθανα. Έγινα πολύ greedy εδώ πέρα. Το θέμα, το κακό στο Witcher είναι ότι αν δεν έχεις κάνει το save, αν δεν είχα κάνει εγώ save μετά τα cutscenes, πρέπει να γυρίσεις όλο το δρόμο πριν τα cutscenes, να τα δεις όλα ξανά. Skip, εννοείται. Ακροβατικά πάμε. Σόφα. Άλλος ένας. Ωραία. Skip, όλα skip. Πάμε εδώ. Skip, εντάξει. Και πάμε. Θυμάμαι εντάξει. Με ποιο έκανε τη φλετ. Ναι, με το ίδιο. Ωραία. Και αλλάζουμε sign. Με το axe παίρνεις κάποιον με το μέρος να πολεμάει. Έτσι.
Έμενε. Ωραία. Igni από το Ignite. Πετάνε κάτι πράγματα τώρα. Loot ή όχι. Πρέπει να έχει κάπου loot. Να το, αυτές τις σακούλες πέφτουν. Τα πουγκιά. Take all. Take all. Πάμε τώρα. Και ό,τι έκπληξη θα με καταλάβουν. Καταλαβαίνουν, έρχονται. Πότε έκανε τόσες ώρες δεν τους είμαι. Και πάμε να συνεχίσουμε την παλίστα. Πάλι τα ίδια. Με το ένα χέρι τη γυρνάει. Πολύ χαλαρά. Τώρα θα βάλω ένα άξι πάλι. Με καλό να έχεις έναν υπότιμο το μέρος σου πάντα. Να κάνει κάτι όμως ο υπότης, Το καλό είναι επίσης ότι... Γιατί δεν κάνει dodge. Νομίζω μπορείς να το βαράς όταν το κάνεις. Όταν... Ας βάλουμε και ένα ίγνη τώρα. Απλά. Το ψήσαμε. Κλάστε την πόρτα. Να πάρουμε και λίγο loot. Τα orange είναι τα λεφτά του παιχνιδιού. Αυτό ήταν. Και γυρνάμε πίσω από εδώ. Ελπίζω να μου δώσουν κάτι για τον κόπο μου. Θα μου δώσουν? Σιγά με μούζνα. Λοιπόν, μετά είμαι στο map. Εγώ θέλω το inventory, λοιπόν. Αυτό δίνει 8-10. Αυτό που έχω είναι καλύτερο, οπότε το κρατάω. Στο training φαινόταν περισσότερο κάποια features που δεν δείχνει εδώ, αλλά δεν πειράζει, καλύτερα, θα δούμε στην πορεία. Τα combos είναι απίστευτα στο παιχνίδι.
Το βασιλιά. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε κι άλλον. Σόφα. Ωραία, και τώρα πάμε να χωθούμε. Με το Alt κάνουμε lock, εγώ θέλω το axe πάλι. Ωραία. Εγώ θέλω το λυπάμαι το μέρος μου. Θα αφαιρέσουμε τους συμπάδες λίγο. Μάλιστα. Θα βάλουμε ένα Igni. Και τώρα θα αντιμετωπίσουμε το μεγάλο γίγαντα. Παναγία μου. Εγώ μπορώ να ανέβω. Be put down like the rabid dogs you are! Aryan Lavaland. This will be no easy task. Surrender, Aryan! You'll be treated with honor! Go! Κλασικά αυτός δεν θα παραιτηθεί, ο άλλος του λέει να παραιτηθεί, δεν θα παραιτηθεί και εγώ πρέπει να κάνω όλη βρωμοδουλειά. Skip με στέλνει πάνω στον πύργο, το καλύπτουν αυτοί, εγώ πάω από πίσω. Να το... θα προσπαθήσω αρχικά να τον πείσω να... Θα τον πείσω αρχικά να παραδοθεί, δεν θα παραδοθεί ποτέ. Να κάνουμε και κάτι για το εφέ. Λοιπόν, Igni, Quen. Όχι. Δεν ήταν καλό. Ήρντεν. Δεν θα πεθάνω εγώ τώρα για σένα. Αυτό ναι. Αυτά είναι κάποια από τα signs και καλά η μαγεία στο παιχνίδι. Ναι, climb. Λοιπόν, έχω λίγο χρόνο ακόμα, θα προσπαθήσω να... το διάλογο θα τον προσπεράσω. Πολύ ξύλο. You've fallen low, Witcher. Word has it you're one of the best swordsmen in the north. Time to test that rumor. Enough. Surrender and save your man. Foltest if The king leads an army. hear that, men? Is that how you would? Never! Σκληρή, πολύ σκληρή τώρα. Let's settle this between us. Οι άλλοι δεν χρειάζονται. Δεν τους φάξουμε κιόλας. Βασικά απλά είναι πιο εύκολο. Λοιπόν. Πρέπει να κάνω λίγο upgrade. Το level που πήρα. Θα βάλω ένα Quen. Τώρα λίγο όποτε με βαράει τρώει και αυτός damage.
τώρα τελείωσε. Θα βάλω ένα Ήρντεν. Δεν μ' άρεσε ούτε το Ήρντεν. Άρβ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Κολλήσαμε. Έτσι, μπράβο. Παγιδούλες και έτσι. Πάει και λίγο stun. Αυτός είναι και καλά ο καλύτερος Swordsman στη χώρα. My ass. Έτσι. Και πάει. Έλα, πέτα το όπλο σου, πέτα το όπλο σου. Δείξε μου υποταγή. Υποταγή στον αρχηγό σας. Έτσι. Φτάνει που σας έσωσα τις μίζερες ζωές σας. Μιζερόφατσες. Λοιπόν. Αυτό ήταν λοιπόν, αυτή ήταν λοιπόν η αρχή του Witcher 2 Assassins of Kings. Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ προσεγμένο παιχνίδι και στο story και στο χειρισμό. Έχεις μεγάλη ελευθερία κινήσεων. Έχεις μεγάλη ελευθερία κινήσεων γενικά. Είναι RPG στοιχείο, αυτό σημαίνει ότι πρέπει λίγο να το προχωρήσω για να πάρω κάποια points να σας δείξω πώς το κάνεις allocate. Πώς μετά μπορείς να διαλέξεις τη χαρακτήρα να φτιάξεις. Στην ουσία είναι RPG με κάποια στοιχεία από action gaming. Δηλαδή δεν έχεις την άπειρη ελευθερία, είναι τοπική σχετικά. Καλά, θα δείτε και στην πορεία πώς θα εξελιχθεί το παιχνίδι. Αλλά μέχρι στιγμής εγώ πιστεύω είναι ένα πολύ προσεγμένο παιχνίδι. Νομίζω στο Steam, στο Metacritic νομίζω το δίνουν 90, 92, κάπου εκεί 88. Πρέπει να το δω να σας πω, δεν το θυμάμαι τώρα. Αλλά και σαν story και σαν χειρισμό και σαν RPG, στοιχεία RPG, δηλαδή inventory, gold και τέτοια market, όλα τα στοιχεία είναι πάρα πολύ καλά κατά τη γνώμη μου. Ίσως θα πρέπει να έχει λίγο λιγότερα cutscenes. Μειώνονται όμως στη συνέχεια, όπως σας είπα και πριν, οπότε θα το δούμε. Θα δούμε τι θα γίνει. Πώς θα σας φανεί. Λοιπόν, Witcher 2 Assassins of Kings. Το επόμενο επεισόδιο... δεν ξέρω πώς θα το ανεβάσω. Θα δω. Λοιπόν, αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Συγγνώμη για το χρόνο που σας πήρα, απλά ήταν τα πολλά τα cutscenes. Τελευταίο σε ένα σημείο που να σταματήσω για να το συνεχίσω μετά. Οτιδήποτε θέλετε από μένα να σας ανεβάσω ή από τον Αντρέα, πείτε το από κάτω σε comments. Οποιοδήποτε σχόλιο για το βίντεο, comments από κάτω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like. Και αν θέλετε και στη συνέχεια να παρακολουθήσετε τα υπόλοιπα βίντεο μας, κάντε μας subscribe. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι που με παρακολουθήσατε. Και γεια σας. Τι κάνεις ήδη? Χώνομαι με EPS, περίμενα, Αντρέα. Ναι. Ωραία. Θα πώς θα πάρουμε τώρα 20. Τον έφαγες. Εσύ τον έφαγες, φίλε.